πράγμα. Α, καλά. Ποιος ασχολείται τώρα με τις ασκήσεις? Ρε παιδιά, ξέρει κανείς τι είναι αυτό? Από α ξεκινάει, απουσία, αποβολή. Ναι, φοβήθηκα. Τι έγινε, τι καπνός? Παναγιά μου, αν σου βάλει κάνω καπνογόνο. Call is important to us. Please wait. Καλά, τι είναι τούτο! Τι είσαι εσύ, από πού εμφανίστηκες? Σε παρακαλώ μην με πειράξεις. Δεν το ένιωσα αυτό για τις ασκήσεις. Δεν διαβάζω από εδώ και πέρα, σου το υπόσχομαι. Τι θες από εμάς, θα μας κάνεις κακό? For Greek, please press 1. Βρε, εσείς με βάλετε μπουκάλι. Εγώ αν σας κάνω κακό. Είσαι μέσα σε αυτό το μπουκάλι! Ναι. Ναι το ήτανε. Βίτλο, μην το βλέπεις έτσι. Κουνιάσαι συνέχεια, μαζάνισες! Μα τι είσαι ακριβώς? Μα δεν με βλέπεις. Τζίνι φυσικά. Τι είναι τα τζίνι? Καλά, Αλαντίν δεν βλέπατε. Αλλά τι? Α, εγώ δεν τρώω λαντικά! Αλαντίν καλέ! Μα στο Αλαντίν το τζίνι δεν ήτανε μπλε. Στερόλοιπα, τι περίμενα. Και αν θυμάμαι καλά, το τσίλι πραγματοποιούσε και κάτι ευχές. Ναι, σωστά. Και μάλιστα, 3. Ας, τι να σας λέω τώρα. Καλύτερα να το αποφύγουμε. Πας καλά. Τώρα που σε βρήκαμε θα σε αφήσουμε να φύγεις. Τι μπορεί να πάει λάθος? Λοιπόν, για να σας δώσουμε να καταλάβετε, υπήρχαν κάποια μικρά ατυχηματάκια που πιστεύετε. Πάμε. Λοιπόν, θυμάμαι εκεί κάποιες χιλιετίες πίσω, μια γριούλα μου ζήτησε λίγη ζέστη. Εγώ το προσπάθησα, παιδιά, αλήθεια το προσπάθησα. Μόνο που αυτό το νησί ήταν, πώς το λέγανε, η Σαντοίνη και... Και αν καταλαβαίνετε τι λέω. Εντάξει, μία φορά ήσαν καμία. Έλα μωρέ, τέτοιες ατυχίες συμβαίνουν. Περίμενε να ακούσεις. Λοιπόν, ήταν ένας άνθρωπος που ήθελε να πάει από Ευρώπη στην Αμερική. Και λοιπόν, εγώ τον έβαλα σε ένα τεράστιο πλοίο με κάτι μεγάλα φουγάρα. Καταπληκτικό πλοίο, παιδιά. Ωραία. Μόνο που αυτό το πλοίο ονομάζονταν Τιτανικός. Ουάου, αυτό που είχε 4 φουγάρα. Κοίτα, εμείς δεν θέλουμε δύσκολες ευχές. Να, εγώ για πράγμα θέλω μια μηχανή. Αν καταλαβαίνεις τι εννοώ. Και εγώ τίποτα το σπουδαίο δεν θέλω. Θέλω να γίνω γνωστός και public τραγουδιστής τραπ. Έτσι από τα τραγούδια μου θα μιλάω για το νόημα της ζωής. Καταλαβαίνεις τι εννοώ? Κατάλαβα. Σπουδαία νοήματα. Εμένα θέλω να με κάνεις το νέο σπανούλι του Ολυμπιακού. Αν καταλαβαίνεις τι εννοώ. Όλα στα χλαμάρι ζητάτε. Ακούστε επιτέλους και κάτι σοβαρό. Εμένα θέλω να με κάνεις ζωγράφο. Την έφυγε καλά. Αν καταλαβαίνεις τι εννοώ. Σαν πολλά δεν μαζεύονται τώρα. Κάτω ακόμα και κλείσαμε. Εμείς θέλουμε να γίνουμε κομμότρες στο μεγαλύτερο star της showbiz. Να μας καλούν σε εκπομπές να δείξουμε τις τελευταίες στάσεις της μόδας.
Καταλαβαίνω. Θα προσπαθήσω. Αλλά μην λέτε ότι δεν σας προειδοποίησα. Εντάξει. Λοιπόν. Το έχω. Μα τι έκανες! Πασκαλά! Τι είναι αυτά που φοράω! Ιου, τι είναι αυτά τα πουλιά. Τι είναι αυτό ρε, εγώ μηχανή σου ζήτησα. Και εμάς τι μας έκανες, κομμάτρι σου ζητήσαμε. Ψαλίδα. Ψαλίδα. Είναι τόσο μπερδεμένες οι λέξεις. Καλά, και εμένα τι στην αυγή με έκανες! Ζωγράφο σου ζήτησα, όχι μπογιατζής! Όσο για μένα, τι να σου πω, τα λόγια περισσεύουν. Κυριολεκτικά για τα πανηγύρια με έκανες. Δικό σου πάρ' το, τελείωνε. Ρε παιδιά, τι έγινε, όλα καλά? Όλα λάθος! Όλα λάθος! Όλα λάθος! Ρε παιδιά, τι κάνουμε, το τρελάναμε το καημένο το Τζίνι, να μας βοηθήσει πήγε. Τι σου συμβαίνει, ποιο είναι το πρόβλημά σου? Να, για να ξέρετε, έχω δέπη και αυτό τα κάνω όλα λάθος όπως λέτε εσείς. Αλλά σας προειδοποίησα, στα λέμε και αυτά. Καλά, γι' αυτό σκάς. Εμείς θα σε βοηθήσουμε. Να, πάρε. Αυτό είναι ένα μπλοκάκι. Βοηθάει πάρα πολύ στην οργάνωση. Από εδώ που το χρησιμοποίησα δεν ξέχασα τίποτα. Πάρε μερικές ανάσες, χαλάρωσε και ξανασκέψου το. Να, πάρε και αυτά τα ακουστικά. Εγώ ακούω μουσική με αυτά και με χαλαρώνει πολύ. Κανένα φίλο έχεις να μιλήσεις? Μα ποιος φίλος, με έχουν αποκηρύξει τα άλλα Τζίνι. Ούτε καν νιχλάρι δεν έχω, ζω σε ένα μπουκάλι. Έχετε ψυχολόγους εσείς στα τζιν να πας να μιλήσεις? Ναι καλά, τι μας παίζεις, να και ένας οδηγός. Λοιπόν, νομίζω ότι ήδη νιώθω καλύτερα. Βλέπω τα πράγματα λίγο πιο θετικά. Νομίζω ότι με τις συμβουλές σας θα πάρω πίσω στο λιχνάρι μου. Λοιπόν, θα ξεκινήσω πάλι με εσάς. Το έχω. Το Τζίνι που ξυπνά θα τα θυμάται καλά. Δεν ξέρει που πατάει, τα κάνει όλα στραβά. Τις ευχές είναι πολλές, σου κάνει μια για του γκίτ. Τα άλλα τι τα θες, η ιστορία το έχει πει. Έλα, Τζίνι, να μας κάνεις ευχές. Μη φοβάσαι, δεν τρώγεις τυχές. Όχι μαζί. Θαύμα και όπου μαζί. Δεν θα Μη φοβάσαι, είμαστε όλοι μαζί. Το Τζίνι που δεν είναι μπλε, δεν κολλάει στο στερεότυπο. Είναι αλλιώς χημικό μπλε και αυτό είναι πρωτότυπο. Ένα είναι μια ευχή, ησυχία, προσοχή. Τόσο χρόνο και ουσία, πάνω απ' όλα η φιλία. Έλα, Τζίνι, να μας κάνεις ευχές. Μη φοβάσαι, δεν τρώγεις τυχές. Όχι μαζί. Καθώ θαύμα και όπου μαζί. Δεν θα Μη φοβάσαι, είμαστε όλοι μαζί.